Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Τρίτη, 14 Νοεμβρίου του 2023. Θα ξεκινήσουμε την απόψινή μας εκπομπή με ένα γεγονός το οποίο είναι από τα πιο χαρακτηριστικά γεγονότα τα οποία καθόρισαν την μοίρα της Κύπρου. Να πούμε πρώτα απ' όλα ότι αύριο 15 Νοεμβρίου είναι μία διπλή μαύρη επέτειος. Η πρώτη είναι τα γεγονότα στο χωριό Κοφίνου, ένα τουρκοκυπριακό χωριό μέχρι το 1974, τα οποία αυτά γεγονότα που υπάρχουν σοβαρές ενδείξεις ότι ήταν στημένο όλο αυτό το επεισόδιο, οδήγησαν στην αποχώρηση της μεραρχίας. Και η άλλη μαύρη επέτειος είναι η επέτειος του ίδρυσης του ψευδοκράτους, 15 Νοεμβρίου και αυτή. Θα ξεκινήσουμε σήμερα λοιπόν από την πρώτη επέτειο για να πούμε αύριο την επέτειο της ίδρυσης του ψευδοκράτους. Βρισκόμαστε λοιπόν στα 1967 Νοέμβρη, όπως καταλαβαίνετε. Έχει ήδη επιβληθεί στην Ελλάδα η Χούντα της 21ης Απριλίου του 1967 και συμβαίνουν περίεργα πράγματα στην Μεγαλόνισσο. Δηλαδή, γίνονται κινήσεις προκλητικές από πλευράς των Τουρκοκυπρίων, αλλά φαίνεται ότι ήταν σχεδιασμένες για να προκαλέσουν μια συγκεκριμένη αντίδραση από τους Ελληνοκύπριους. Καταρχάς να πούμε από το 1963 που είχαμε εκείνη την απόφαση του Αρχιεπίσκοπου Μακάριου να αναθεωρήσει το σύνταγμα των συμφωνιών του 1960, Ζηρίχης και Λονδίνου, το 1960, μετά από αυτήν την απόφαση έχουμε την άρχισε η αντίστροφη μέτρηση για τη δημιουργία των λεγόμενων τουρκοκυπριακών θυλάκων. Δηλαδή στην ουσία τότε ξεκίνησε να εφαρμόζεται το σχέδιο που είχε διάφορες φάσεις, ούτως ώστε το νησί να κοπεί στα δυο. Στο ένα να κατοικούν Τουρκοκύπριοι, στο άλλο Ελληνοκύπριοι. Ενώ η ιστορία το ήθελε αλλιώς. Οι Ελληνοκύπριοι με τους Τουρκοκύπριους στην κυριολεξία ζούσαν μια χαρά. Είτε με τουρκική κατοχή είτε με αγγλική κατοχή, δεν είχαν κανένα πρόβλημα μεταξύ τους. Και μάλιστα υπάρχουν απόψεις που λένε ότι όλη αυτή την ιστορία των θυλάκων και της διχοτόμησης του νησιού την επινόησαν και τη σχεδίασαν οι Βρετανοί, γιατί θεωρούσαν ότι σε βάθος χρόνου οι Τουρκοκύπριοι που δεν ήταν Τούρκοι, υπάρχουν ντοκουμέντα, επαναλαμβάνω, έχω το βιβλίο, το έχω κάπου εδώ τώρα, δεν είμαι να σας το δείξω, ενός δάσκαλου από την Κύπρο, με επιστημονική τεκμηρίωση, όλα με ιστορικές πηγές, αποδεικνύει ότι το μεγαλύτερο μέρος των Τουρκοκυπρίων ήταν Έλληνες που εξισλαμίστηκαν. Με ντοκουμέντα για κάθε χωριό, πώς λεγόταν πριν τον εξισλαμισμό, πώς μετά, ποια εκκλησία είχε, ποια ήταν τα ονόματα, τα πάντα. Θεώρησαν λοιπόν ότι αν συνεχιστεί υπό το καθεστώς της Κυπριακής Δημοκρατίας, θα επικρατήσουν σταδιακά Ελληνοκύπριοι των Τουρκοκυπρίων. Οι Τουρκοκύπριοι ήδη μιλούσαν πιο πολύ τα ελληνικά παρότι τα τουρκικά, δεν πήγαιναν στα τζαμιά, δεν ήταν της θρησκείας και πολύ, ότι σε λίγο θα γίνει καθαρά ελληνικό το νησί και δεν θα έχουν τη δυνατότητα δια του Διέρη και Βασίλευε να ελέγχουν το νησί. Και γι' αυτό υπάρχει ένα μεγάλο ερωτηματικό πάνω από την ενέργεια του Μακαρίου, του Αρχιεπισκόπου Μακαρίου, να προχωρήσει στην αναθεώρηση του συντάγματος, μάλιστα με τη συνένεση του αρμοστή του Άγγλου που υπήρχε στο νησί, που αυτό το ερωτηματικό το κάνει πιο έντονο. Εν πάση περιπτώσει, αμέσως μετά από αυτή τη διαδικασία που οι Τούρκοι κάνουν τουρκοκυπριακούς θύλακες και βάζουν κρυφά στην Κύπρο όπλα, αρχίζουν και δημιουργούν ένοπλες ομάδες για την προστασία των φυλάκων, ένα στρατό, κρυφό στρατό δηλαδή, τότε η Ελλάδα αποφασίζει να στείλει η κυβέρνηση Παπανδρέου Γαρουφαλιάς Υπουργός Άμυνας, από το 1964 να στείλει στο νησί με μια επιχείρηση που κι αυτή έχει κάποια... πρέπει να
να αναζητηθούν κάποιες απαντήσεις. Πάντως κατόρθωσε η Ελλάδα, πώς πήρε αυτή την απόφαση δηλαδή, κατόρθωσε η Ελλάδα με μυστικό τρόπο να στείλει Ελλαδίτες στην Κύπρο, με άλλα ονόματα και άλλες ταυτότητες και τα λοιπά, και στρατό και οπλικά συστήματα, δύναμες μιας μεραρχίας πεζικού. Και έτσι το νησί από το 1964 σταδιακά ισχυροποιήθηκε, και αν λάβουμε υπόψη ότι ο επιτιθέμενος πρέπει να έχει αναλογία δυνάμεων 3/1, σε αποβατική επιχείρηση αυτό αλλάζει, πρέπει να έχει 7/1, τότε έπρεπε να κάνουν επίθεση, αν ήταν η μεραρχία πάνω, με 3-4 σώματα στρατού οι Τούρκοι, που δεν είχαν τη δυνατότητα να το κάνουν, δεν είχαν τα μέσα. Άρα έπρεπε να φύγει η μεραρχία από το νησί. Την πήγαν οι πολιτικοί, εγώ δεν υπερασπίζομαι τους πολιτικούς, ούτε ρίχνω στον γκεάδα τους αξιωματικούς, αλλά η πολιτική είναι πιο πονηρή από τους αξιωματικούς. Εντάξει. Είμαστε λοιπόν, έχουμε στρατιωτική χούντα στην Ελλάδα και αρχίζουν να γίνονται κάποια γεγονότα στην Κύπρο, τα οποία προϊονίζονται μία ενέργεια που θα δημιουργήσει τις προϋποθέσεις για να διώξουν την μεραρχία από κάτω. Τέλος πάντων, έχω διαβάσει κείμενα, επιρρύπτουν ευθύνες στον Μακάριο, επιρρύπτουν ευθύνες και στο Βασιλιά και στο Σπαντιδάκη, ότι ήθελαν να δημιουργήσουν μια κατάσταση για να φέρουν σε δύσκολη θέση τη Χούντα και να την ρίξουν, ο Βασιλιάς. Εν πάση περιπτώσει, εκεί διατάσσεται, έχουμε την εξής κατάσταση. Το χωριό Κοφίνου βρίσκεται σε νευραλγικό γεωγραφικό σημείο, νοτίως της Λευκωσίας, εκεί που ενώνονται οι δρόμοι Λευκωσίας Λάρνακας και Λάρνακας Λεμεσού και Λευκωσίας Λεμεσού και Λάρνακας Λεμεσού, δηλαδή τρίστρατο. Κατοικείται μόνο από Τουρκοκύπριους το Κοφίνου, και υπάρχει και ένα χωριό Άγιοι Θεόδωρου που είναι μεικτό, μισή-μισή. Και αυτό το Κοφίνου είναι κρίσιμο στρατηγικής σημασίας του τουρκοκυπριακός θύλακας, απομεμακρυσμένος αρκετά από άλλους τουρκοκυπριακούς θύλακες. Εκεί λοιπόν τι κάνουν, γιατί είπα, ξέρετε, υπήρχε ένα συντονιστικό κέντρο και έλεγε στους Τουρκοκύπριους κάντε αυτό και στους Ελληνοκύπριους κάντε αυτό, ούτως ώστε να προκύψει αυτό που θα δούμε. Οι Τουρκοκύπριοι λοιπόν κλείνουν το δρόμο και δεν επιτρέπουν τη διέλευση οχημάτων από τη Λευκωσία στη Λεμεσό και από τη Λεμεσό στη Λευκωσία, είτε και προς τη Λάρνακα και Λάρνακα Λεμεσό. Αυτό λοιπόν δημιουργεί ένα πρόβλημα, γιατί τα δύο κέντρα της Κύπρου ήταν η Λευκωσία και η Λεμεσός. Δημιουργεί ένα σοβαρό πρόβλημα, προβληματίζονται πώς θα το λύσουν, με βάση, να σας πω και με ποιον τώρα, που στείλε σήμερα ένα μήνυμα, το οποίο το δημοσιεύσαμε. Ο κύριος Λεωνίδας Λεωνίδου, ερευνητής συγγραφέας από το Λονδίνο, μου έστειλε ένα άρθρο το οποίο το ανήρτησα, ο οποίος διατείνεται ότι ήταν αυτό, η επιχείρηση του Κοφίνου που θα πούμε παρακάτω, ήταν ένα σχέδιο Σπαντιδάκη Βασιλιά Κωνσταντίνου Μακάριο, που προνοούσε ως αρχική ενέργεια τη δημιουργία σοβαρών επεισοδίων στην Κύπρο εναντίον των Τουρκοκυπρίων. Να ακολουθήσει δυναμική εμπλοκή της Εθνοφρονάς και του Γρίβα, να προκαλέσει ελληνοτουρκική κρίση, και αυτό θα προκαλούσε αναγκαστική μετακίνηση των στρατευμάτων από την Αττική, όπου προστάτευαν, αν θέλετε, δια των στρατευμάτων η Χούντα ήλεγχε την κατάσταση, και μετά να πάρει την κατάσταση. Εντάξει, τώρα αυτό θεωρώ ότι είναι λίγο, αν δεν υπάρχουν στοιχεία, δηλαδή ντοκουμέντα, είναι εκτιμήσεις αυτές. Εν πάση περιπτώσει, πάμε να δούμε τι έγινε στο Κοφίνου. Λοιπόν, είμαστε στις 15 Νοεμβρίου του 1967. Στην Κύπρο είπαμε ότι είναι ο Αρχιεπίσκοπος Μακάριος, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, ηγέτης των Τουρκοκυπρίων ο Ραούφ Ντενκτάς. Στην Ελλάδα έχουμε τη Χούντα του Παπαδόπουλου και στην Τουρκία είναι ο Σουλεϊμάν Ντεμιρέλ. Το Κοφίνου βρίσκεται 40 χιλιόμετρα νότια της Λευκωσίας. Είπαμε σταυροδρόμι Λευκωσίας Λεμεσού και Λάρνακας Λεμεσού. Έχει 725 κατοίκους, όλοι Τουρκοκύπριοι.
Μετά τις δικοινοτικές ταραχές του 1963 που προήλθαν από την απόφαση του Μακαρίου, το Κοφίνο εξελίχθηκε σε ισχυρό στρατιωτικό προπύργιο των Τουρκοκυπρίων. Ήταν μια διαρκής αιστεία επεισοδίων στην περιοχή και συχνά οι άνοπλοι Τουρκοκύπριοι απέκοπταν τις δύο οδικές αρτηρίες όταν δεν πυροβολούσαν τα διερχόμενα αυτοκίνητα. Και ερωτώ, γιατί να κάνεις στρατιωτική επιχείρηση που θα δούμε παρακάτω, να μην κάνεις μια περικύκλωση, να το κλείσεις εντελώς και κάποια στιγμή ένας, έλα εδώ, δώσ' το όπλο σου, δώσ' το όπλο σου, δώσ' το όπλο σου, το αφοπλίζεις εντελώς και τελείωσε η ιστορία. Αυτή ήταν έπρεπε να υπάρχει μια αστυνομικού χαρακτήρα επιχείρηση, όχι στρατιωτικού χαρακτήρα που έγινε και προκάλεσε την καταστροφή. Γι' αυτό σας είπα ότι υπήρχε ο συντονιστικός νους, ο οποίος έλεγε εσύ θα κάνεις αυτό και εσύ αυτό. Η Κυπριακή κυβέρνηση απευθύνθηκε στον ΟΗΕ, υπήρχε τότε και η Ελβίκα ακόμα, αλλά η επέμβασή τους καθυστερούσε. Είπαν δηλαδή στον ΟΗΕ, έλα εδώ άνοιξε το δρόμο. Ο ΟΗΕ στο κόλπο κι αυτός, αφού έπαιρνε εντολές από τους Άγγλους και από τους Αμερικανούς. Στις 15 Νοεμβρίου 1967 με διαταγή του Μακάριου, η Εθνική Φρουρά υπό τις διαταγές του στρατηγού Γρίβα ανέλαβε αυτή να αποκαταστήσει την τάξη. Η επιχείρηση Γρόνθος, όπως ονομάστηκε, είχε στρατιωτικό χαρακτήρα και όχι αστυνομικό, όπως θα έπρεπε. Ο Γρίβας κινητοποίησε πολύ ισχυρές δυνάμεις, ανάμεσα στις οποίες άρματα μάχης, τεθωρακισμένα και πυροβολικό και πεζικό φυσικά. Πρώτα επιτέθηκε στο μεικτό χωριό Άγιος Θεόδωρος, όπου κατοικούσαν 685 Τουρκοκύπριοι, 525 Ελληνοκύπριοι. Το κατέλαβε χωρίς μάχη και χωρίς να υπάρχουν, την τουρκοκυπριακή συνοικία δηλαδή, χωρίς να υπάρχουν απώλειες. Στη συνέχεια στράφηκε και περικύκλωσε το χωριό Κοφίνου. Στις αψιμαχίες που ακολούθησαν, τι αψιμαχίες δηλαδή, κανονικές μάχες, έχω δει χάρτες, στήθηκαν πυροβόλα, όλμοι, σκοτώθηκαν 24 Τουρκοκύπριοι, 9 τραυματίστηκαν, ενώ από ελληνοκυπριακής πλευράς υπήρχε ένας νεκρός και 2 τραυματίες. Όμως, αυτές οι επιχειρήσεις στον Άγιο Θεόδωρο και στην Κοφίνου προκάλεσαν μια σοβαρή πολιτική κρίση. Η Τουρκία χαρακτήρισε στιγερή πρόκληση τα αιματερά επεισόδια και απείλησε με στρατιωτική εισβολή την Κύπρο και με πόλεμο την Ελλάδα. Τότε θορυβήθηκαν οι Αμερικανοί γιατί δεν ήθελαν, είπαμε ότι διαχρονικός στόχος, στρατηγικός στόχος της Μόσχας, είτε με τη Σοβιετική Ένωση είτε και τώρα με την Ρωσική Ομοσπονδία, είναι να ξεσπάσει ένας ελληνοτουρκικός πόλεμος, εξαιτίας του οποίου θα οδηγηθεί σε κατάρρευση η νοτιοανατολική πτέρυγα του ΝΑΤΟ και θα το εκμεταλλευτεί γεωπολιτικά η Ρωσία. Σοβιετική Ένωση τότε, Ρωσία τώρα. Αυτός είναι στόχος που δεν αλλάζει. Και εν μέρη, σε κάποιο βαθμό τον πέτυχαν οι Ρώσοι, καθιστώντας την Τουρκία ενεργειακά εξαρτημένη από τη Μόσχα. Θα δούμε και με τους S-400. Πέτυχαν αρκετά. Δεν πέτυχαν ελληνοτουρκικό πόλεμο, είπαμε, έτσι. Λοιπόν, τότε λοιπόν παρενέβησαν οι Αμερικανοί για να μην έχουμε, υποτίθεται, ελληνοτουρκικό πόλεμο. Έστειλαν τον Υφυπουργό Άμυνας Σάιρους Βάνς, έκανε επισκέψεις Αθήνα, Άγκυρα, Λευκοσία και τότε η κρίση, ξέρετε πώς διευθετήθηκε. Δέχθηκαν η στρατιωτική ηγεσία της Ελλάδας να αποσυρθεί η ημεραρχία από την Κύπρο. Φυσικά, οι ευθύνες είναι τεράστιες της Αθήνας και της στρατιωτικής χούντας της Αθήνας. Αλλά πρέπει να πούμε ότι και ο Μακάριος δεν ένιωθε καλά και ασφαλής με την ελληνική ημεραρχία κάτω. Ήθελε και αυτός να φύγει. Εντάξει, να το κρατήσουμε και αυτό. Αλλά επαναλαμβάνω, οι ευθύνες είναι βασικά του ενορχιστρωτή και από κάτω ήταν τα πιόνια τα οποία τσίμπαγαν το δόλωμα. Όσοι δεν ήταν στο κόλπο. Οι υπόλοιποι τσίμπαγαν το δόλωμα. Γιατί κάποιοι ήταν άνθρωποι που έπαιρναν εντολές από το Λονδίνο και από αλλού. Λοιπόν, υπό την πίεση λοιπόν Αμερικανών, Βρετανών και Καναδών, για βάλτε τους όλους μαζί σε μια πλευρά να δείτε τι μας κάνει,
ή στην σωστή πλευρά της ιστορίας ιστάμενοι με θυμών. Αμερικανοί, Βρετανοί και Καναδοί πίεσαν την Αθήνα και αναγκάστηκε να αποσύρει από την Κύπρο την ελλαδική μεραρχία που είχε στείλει μυστικά ο Γιώργος Παπανδρέου μετά τα γεγονότα του 1963-1964. Άρα ήταν η πρώτη φάση για να ακολουθήσει στη συνέχεια το 1974 το προδοτικό πραξικόπημα, μια ανυπεράσπιστη Κύπρος, αλλά και με τις δυνάμεις που ήταν εκεί χειραγωγημένες να μην πολεμήσουν, για να έχουμε τη σημερινή ξεφτύλα στο νησί. Έτσι η Κύπρος αφέθηκε έκθετη σε ενδεχόμενη τουρκική εισβολή που πραγματοποιήθηκε τελικά τον Ιούλιο του 1974. Άμεση συνέπεια της ελλαδικής μεραρχίας ήταν η ανακήρυξη, όταν νιώσανε ότι πλέον έφυγε η στρατιωτική απειλή, ανακήρυξαν την προσωρινή τουρκοκυπριακή διοίκηση, ο προάγγελος του ψευδοκράτους που ίδρυσαν 15-16 χρόνια μετά. Θα το δούμε αύριο αυτό. Και με αυτήν την προσωρινή τουρκοκυπριακή διοίκηση, γιατί σας είπα, το σχέδιο ήταν από πριν έτοιμο. Συντονιστής στο Λονδίνο και οι άλλοι που ανέφερα και λέγανε κάνε εσύ αυτό, κάνε εσύ αυτό, τώρα κάνε και την προσωρινή τουρκοκυπριακή διοίκηση, με την οποία οι Τουρκοκύπριοι εμφανίστηκαν πλέον όχι ως μειονότητα ή απλή κοινότητα, αλλά ως μια οργανωμένη πολιτική οντότητα. Για να δείτε τα λάθη που οδηγούν. Μετά την τουρκική εισβολή, οι Τουρκοκύπριοι κάτοικοι του Κοφίνου και του Αγίου Θεοδόρου, είπαμε, μετακινήθηκαν στα κατεχόμενα και σήμερα τα δύο αυτά χωριά κατοικούνται από αμιγή ελληνικό πληθυσμό. Λοιπόν, αυτά για την κατάσταση στην Κύπρο. Αυτό που θα πρέπει να έχουμε κατά νου είναι ο τρόπος με τον οποίο επηρεάζουν οι ξένες δυνάμεις τις κυβερνήσεις στην Ελλάδα και στην Κύπρο, που συνεχίζεται να γίνεται μέχρι σήμερα αυτό. Η προσέγγιση με την Τουρκία, κάτι τέτοιο κόλπο είναι πάλι. Τι νομίζετε? Ότι την πήρε την απόφαση κάποιος από εδώ, μεγάλος νους? Όχι, όχι. Η ίδια ιστορία είναι. Αρκεί να δουν τη φάκα, μην πέσουν στη φάκα. Τώρα, επειδή κάποιος έκανε ένα σχόλιο προχθές, που ανέφερα τα γεγονότα που οδήγησαν στην ενσωμάτωση του Δωδεκανήσου και πώς χάσαμε την Βόρεια Ήπειρο. Εκεί, καταρχάς το είπα ότι ο κορμός ήταν από ένα άρθρο από το πρώτο θέμα που σας ανέφερα και τον συγγραφέα του. Δεύτερον, σε εκείνο το άρθρο αλλά και στα σχόλια που έκανα υπήρχε 75% ρίχναμε το βάρος της ευθύνης για την κατάληξη στους Άγγλους βασικά και στους συμμάχους μας τους Αμερικανούς και το 25% στους Σοβιετικούς και στο ΚΚΕ που είχε άλλη άποψη και μετά ξέρετε τι μας έγραψε ένας κύριος, λέει ο Γιωργαλάς, λέει το έγραψε αυτό από την ΙΕΝΕΔ. Αυτό εγώ δεν έχω πρόβλημα να κάνει ο καθένας ό,τι σχόλια θέλει, αλλά και πάλι μπορεί να χαρακτηριστεί το σχόλιο μου που θα κάνω αυτό ότι είναι τραβηγμένο, αλλά θα το κάνω. Δεν έχει κατορθώσει ο Έλληνας εγκλωβισμένος στα δόντια της Μιλόπετρας, δεν έχει κατορθώσει να σκέφτεται αντικειμενικά, με ψυχραιμία και με ορθότητα. Δηλαδή, δεν είδε το 75% που ταχώνουμε στους Άγγλους που προκάλεσαν τον εμφύλιο, δεν είδε τις ευθύνες τις πραγματικές, τον πείραξε, επειδή είναι εγκλωβισμένος φαίνεται κάπου σε ένα λούκι, τον πείραξε αυτό. Μα έτσι δεν θα κάνουμε χωριό σε αυτή τη χώρα. Όχι, όχι, όχι. Δεν θα κάνουμε χωριό σε αυτή τη χώρα. Αν δεν πετάξουμε, τα έχετε στα άλογα, αλλά που όλοι ξεχάσαν τώρα. Τα άλογα, ειδικά όταν τα βάζαμε στο όργωμα, τα βάζαμε και εδώ να μην βλέπουν δεξιά και αριστερά. Για να πηγαίνουν μόνο στο αυλάκι. Δεν γίνεται έτσι. Δεν γίνεται να βάζουμε τέτοια πράγματα και σε εμάς. Να πετάξουμε τις παροπίδες. Παροπίδες, αυτό είναι σωστό. Ναι. Είναι από το όψο πώς που είναι το μάτι. Λοιπόν, πάμε.
Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στο Ισραήλ. Ο σύμβουλος ασφαλείας του Προέδρου των ΗΠΑ Σάλιβαν, Τζέικ Σάλιβαν, αρνήθηκε να απαντήσει στο ερώτημα στο CNN εάν το Ισραήλ ενεργεί σύμφωνα με τους κανόνες του πολέμου. Δηλαδή τον ρωτάει η δημοσιογράφος. Το Ισραήλ πολεμά σύμφωνα με τους κανόνες του πολέμου? Και αρνείται να απαντήσει. Τι πιστεύετε εσείς, γιατί? Να σας πω γιατί. Γιατί η Οργάνωση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων των ΗΠΑ έκανε μήνυση στον Biden για τη στάση που τηρεί σε αυτόν τον πόλεμο, όπου το Ισραήλ με βάση τον Σύλλογο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων παραβιάζει τους νόμους του πολέμου. Εάν πίστευε ότι δεν παραβιάζει τους νόμους του πολέμου, θα έλεγε όχι, δεν τους παραβιάζει. Σου λέει, για να μην πω κι εγώ στο κάδρο, κάσε καλύτερα να μην απαντήσω. Λοιπόν, λέει λοιπόν, η Αμερικανική Οργάνωση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων κατέθεσε μήνυση κατά του Biden για τη στάση του στον πόλεμο στη Μέση Ανατολή, σύμφωνα με τον Guardian. Είδα ένα πολύ ενδιαφέρον, σας το έχω πει επειδή κάποια στιγμή το δούλεψα το θέμα, το είδα. Αυτό με τις προκηρύξεις μπορεί τώρα να θεωρείτε ότι εντάξει θα στείλουμε SMS ή θα στέλνουμε μηνύματα, γιατί υπάρχουν διάφοροι τρόποι να στέλνεις μηνύματα στον εχθρό, ακόμα και μεγάφωνα βάζεις και με δίνεις ηχητικά μηνύματα, εννοώ και για το στρατό. Είδα λοιπόν κάτι φωτογραφίες σήμερα, έπνιξαν τη Γάζα με προκηρύξεις, γιατί τώρα ούτε διαδίκτυο έχουν, ούτε κινητά, τίποτα. Άρα στείλε χαρτιά, ψυχολογικός πόλεμος, έτσι να μην ξεχνάμε. Λοιπόν, ο Νετανιάχου πήρε τάγματα. Δηλαδή πήγε, ο Νετανιάχου επισκέφθηκε το τάγμα Καρακάλ, κοντά στο φράχτη της Γάζας, και σε ομιλία του σε άντρες και γυναίκες του τάγματος είπε ότι η τρέχουσα εκστρατεία στη λωρίδα της Γάζας θα είναι πόλεμος μέχρι τέλους και όχι ένας ακόμα γύρος μαχών. Αν δεν τους τελειώσουμε θα επιστρέψουν, εννοώντας τη Χαμάς. Ο Μπένι Γκάντς, που συμμετέχει στο Πολεμικό Συμβούλιο, λέω στους εχθρούς μας από τον νότο και από το βορρά, έχει έρθει η ώρα σας. Αυτό είπε στη διάρκεια περιοδίας που έκανε και αυτός στο νότο σε οικισμούς στη λωρίδα της Γάζας. Εργαζόμαστε στη συνοριακή γραμμή και βαθιά στην περιοχή για να απομακρύνουμε κάθε απειλή. Αναφέρεται στους πολίτες. Κάποιοι πολίτες έμειναν στα χωριά τους και είπε θα σας βοηθήσουμε, μην ανησυχείτε, όλα θα πάνε καλά. Λοιπόν, έδειξαν βίντεο οι Ισραηλινές δυνάμεις ότι βρήκαν στο υπόγειο του παιδιατρικού νοσοκομείου Αλ Ραντίσι στη Γάζα, έκαναν έφοδο οι κομάντος της μονάδας Σαγετέτ 13 και μέλη της 401ης τεθωρακισμένης ταξιαρχίας και ανακάλυψαν ένα διοικητήριο, μια γιάφκα της Χαμάς στο υπόγειο του νοσοκομείου. Ο ναύαρχος Ντάνιελ Χαγκάρι, που παρουσίασε και το βίντεο, είπε ότι εκεί βρέθηκαν κάτω από το νοσοκομείο στο υπόγειο κέντρο επιχειρήσεων της Χαμάς, γυλαίκα, εκρηκτικά, χειροβομβίδες, τυφέκια ΑΚ-47, εκρηκτικοί μηχανισμοί, RPG και άλλος οπλισμός. Και είπε ότι αποδεικνύεται, θέλοντας με αυτό το βίντεο να δείξει ότι αποδεικνύεται ότι χρησιμοποιούν τα νοσοκομεία για τις επιχειρήσεις. Αυτό αμφισβητείται από τη Χαμάς, λέει ότι τα στήσαν οι ίδιοι. Εν πάση περιπτώσει, εμείς παρουσιάζουμε τα γεγονότα όπως μας τα παρουσιάζουν. Λοιπόν, σύμφωνα με τον Ισραηλινό στρατό, οι επιχειρήσεις του αποτελούν αντίδραση στην αύξηση των τρομοκρατικών επιθέσεων στη Δυτική Όχθη. Έχουμε επεισόδια και στη Δυτική Όχθη, 5 νεκρούς σήμερα στη Δυτική Όχθη. Όπως εξήγησε στο γαλλικό πρακτορείο ο Αμίν Χαντέρ, διευθυντής του νοσοκομείου Θάμπετη της Δυτικής Όχθης, οι 5 Παλαιστίνιοι ηλικιών μεταξύ 21 και 29 ετών έχασαν τη ζωή τους στη διάρκεια επιχείρησης του στρατού του Ισραήλ στην πόλη και σε καταβλισμό προσφύγων της Τουλκαρέμ. Οι 3 έχασαν από ντρόν και οι 2 από πυρά.
Από το ξέσπασμα του πολέμου έχουν σκοτωθεί τουλάχιστον 180 Παλαιστίνοι στη Δυτική Όχθη από πειρά Ισραηλινών στρατιωτών ή Εβραίων επίκων. Αυτά σύμφωνα με τις Παλαιστινιακές υγειονομικές αρχές. Τώρα συγγνώμη, εντάξει, 7 του μηνός έκαναν την επίθεση η Χαμάς και ακολούθησε ό,τι ακολούθησε και ακολουθεί. Τους έπικους, οι έπικοι γιατί πήγανε εκεί, τους προκάλεσε κανένας, δηλαδή τους έκανε κανένας κάτι και ως αντίδραση στείλανε 700.000 επίκους στην κατεχόμενη Δυτική Όχθη και τους δώσαν και όπλα για να πυροβολούν τους ανθρώπους. Αυτά, για να μην συμπάμε εύκολα την προπαγάνδα, θα δείτε παρακάτω, και να μην λέμε το ένας ή ο άλλος. Ακούστε, σε αυτή την ιστορία η κάθε πλευρά έχει το δικό της δίκιο. Αυτή είναι η πραγματικότητα και δεν μπορεί και δεν πρέπει την πραγματικότητα να τη διαστρεβλώνει κανένας δισεκατομμυριούχος και κανένα κράτος και κανένα συμφέρον. Τα σωστά θα λέγονται και οι πολίτες θα βγάζουν τα συμπεράσματά τους. Λοιπόν, στα σύνορα περάσαν 500 Γάζας Αιγύπτου από τη Ράφα, 500 κάτοχοι ξένων διαβατηρίων και μικρός αριθμός τραυματιών Παλαιστινίων πέρασαν στην Χερσόνησο του Σινά. Στους 500 υπήρχαν και πολλοί ξένοι, γιατί κάτοχοι ξένων διαβατηρίων είναι και Παλαιστίνοι, έτσι. Λοιπόν, υπήκοοι Ισπανίας, Ολλανδίας, Σουηδίας, ΗΠΑ, Μαρόκου, Ιορδανίας και Ρωσίας. Επίσης, σύμφωνα με το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, οι Έλληνες που διέμεναν στο μοναστήρι του Αγίου Πορφυρίου, 5 Έλληνες πολίτες και οι συγγενείς τους, βρίσκονται πλέον στην Αίγυπτο και θα προγραμματιστεί η μετάβασή τους στην Ελλάδα στο αμέσως προσεχές διάστημα. Κατόπιν ενεργειών του Υπουργείου Εξωτερικών, η οικογένεια 7 ατόμων που διέμενε στο μοναστήρι του Αγίου Πορφυρίου στην πόλη της Γάζας διήλθε χθες από τη Γάζα στην Αίγυπτο μέσω της συνοριακής διάβασης της Ράφα. Οι 5 πολίτες και οι συγγενείς τους βρίσκονται πλέον στην Αίγυπτο και θα προγραμματιστεί η επάνωδό τους στην Ελλάδα. Οι Ισραηλινές δυνάμεις κατέλαβαν το κοινοβούλιο της Γάζας, το οποίο κοινοβούλιο οι βουλευτές ήταν της Χαμάς. Επίσης, ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ δήλωσε ότι η Χαμάς έχει χάσει τον έλεγχο της στη λωρίδα της Γάζας. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, Γιοάβ Γκαλάντ, δήλωσε ότι δεν υπάρχει καμία δύναμη της Χαμάς ικανή να σταματήσει τις Ισραηλινές δυνάμεις, καθώς προωθούνται σε κάθε σημείο. Η οργάνωση της Χαμάς έχει χάσει τον έλεγχο της Γάζας. Οι τρομοκράτες διαφεύγουν προς τον νότο. Οι πολίτες λαιλατούν τις βάσεις της Χαμάς. Οι Παλαιστίνοι δεν έχουν καμία εμπιστοσύνη στην κυβέρνηση της Χαμάς, γι' αυτό τις λαιλατούν. Τόνισε ότι οι Ισραηλινές δυνάμεις προελάβουν σύμφωνα με τα σχέδια και εκτελούν τα καθήκοντα με ακρίβεια και θανατηφόρα, προσθέτοντας ότι έχουν εντείνει τη δραστηριότητά τους κατά τον τούνελ. Εκεί λένε ότι στις σύραγγες βάζουν μέσα ένα υγρό πουλιορεθάνη μάλλον, το οποίο όταν το βάζουν με σωλήνες, το χύνουν μέσα, αυτό φουσκώνει και κλείνει την σύραγγα και έτσι σε ένα βαθμό αχρηστεύουν τουλάχιστον τις εισόδους ή τις εξόδους από τις σύραγγες. Σημαντικά πλήγματα στα τάγματα της Χαμάς, νεκροί και άλλοι αξιωματούχοι. Σύμφωνα με τις Ισραηλινές δυνάμεις, οι δυνάμεις, τα τάγματα της Χαμάς στη Βόρεια Γάζα έχουν υποστεί σημαντικά πλήγματα. Η Χαμάς διέθετε περίπου 30.000 μαχητές στη λωρίδα της Γάζας, χωρισμένους σε 5 περιφερειακές ταξιαρχίες, 24 τάγματα και 140 λόχους. Ένας μικρός στρατός. Κάθε ταξιαρχία έχει συστοιχεία εντερματικών πυράβλων, ομάδες ελευθέρων σκοπευτών και μηχανικών, αεράμινα και συστοιχεία εκτόξευσης πυράβλων, όπως και έναν αριθμό φυλακίων και οχυρών στις αντίστοιχες περιοχές τους. Λέει λοιπόν, αναφέρει και τα ονόματα τώρα, δεν έχει σημασία να τα πούμε, ότι έχουν σκοτωθεί αρκετοί διοικητές τάγματος, υποδιοικητές, και ορισμένα τάγματα δεν έχουν τη δυνατότητα να επιχειρήσουν γιατί χάσαν την ηγεσία τους. Λοιπόν, έχουμε
συμφωνία, είμαστε σύμφωνα με την Washington Post, είμαστε κοντά σε συμφωνία Ισραήλ-Χαμάς για τους ομήρους. Εάν τελικώς υπογραφεί η συμφωνία που είναι υπό επεξεργασία και σε διαβούλευση, θα αφαιθούν 100 γυναίκες και παιδιά που κρατούνται όμηροι από τη Χαμάς και θα αφαιθούν επίσης Παλαιστίνοι γυναίκες και νέοι, Παλαιστίνιες γυναίκες και νέα και παιδιά. Ο αριθμός τους υπολογίζεται σε τουλάχιστον 120. Θα δούμε αν θα γίνει αυτό το πράγμα. Ταυτόχρονα θα κηρυχθεί και εκεχηρία, κατάπαυση του πυρός προσωρινή, διαρκείας έως 5 ημερών. Κεντρικό ρόλο παίζει ο Πρωθυπουργός του Κατάρ. Συναντήθηκε με τον διοικητή της CIA και τον διοικητή της Μοσάντ, οι οποίοι μετά πήγαν στο Κάιρο, όπου στο Κάιρο πήγε και ο επικεφαλής της Χαμάς. Βοηθητικό ρόλο λέει ότι έπαιξαν και οι Αιγυπτιακές μυστικές υπηρεσίες. Για τους στρατιωτικούς δεν έγινε λόγος που κρατάει η Χαμάς τους Ισραηλούς, εκεί θα γίνει άλλη. Τώρα, όπως έχουμε πει, ο πόλεμος κερδίζεται και στο πεδίο αλλά και στις εντυπώσεις, στην εικόνα. Στην εικόνα έχει χάσει το Ισραήλ. Διότι τώρα υπάρχουν εικόνες μόνο των ηττημένων, των αμάχων, των παιδιών κτλ. Και επειδή από τις εικόνες ξεσηκώνεται ο κόσμος και πιέζονται και οι ηγεσίες των αραβικών χωρών, κάνουν δηλώσεις εναντίον του Ισραήλ και χθες τους απείλησε ψυχρό. Εδώ τα πήρα από τουρκικές εφημερίδες αυτά, από το Χαμπερλέρ. Το λέω στους Άραβες ηγέτες, λέω Νετανιάχου, εάν θέλετε να προστατεύσετε τη δύναμη και τα συμφέροντά σας, υπάρχει μόνο ένα πράγμα που μπορείτε να κάνετε. Και αυτό είναι να σταματήσετε να μιλάτε, να φημώσετε τη φωνή σας. Μιλάμε για απίστευτη απειλή, έτσι. Ενοχλείτε, προφανώς έχει κάνει κάποιες συμφωνίες μαζί του και μετά ενοχλείτε. Επίσης, δεύτερη απειλή, το είπαμε και χθες νομίζω, τώρα δεύτερη απειλή στις ΗΠΑ. Μιλώντας στο CNN International, για πρώτη φορά μετά από την αρχή του πολέμου, ο Νετανιάχου δεν αμέλησε να εκφοβήσει τη ΣΥΠΑ, υποστηρίζοντας ότι αν ιτηθεί το Ισραήλ εναντίον της Χαμάς, ο πόλεμος θα εξαπλωθεί, και είπε: είναι η σειρά σας, θα έρθει η σειρά σας. Λοιπόν, ξανάρχισε η παραγωγή φυσικού αερίου στο κοίτασμα Ταμάρ, το είχε σταματήσει υπό το φόβο προσβολής από βλήματα, εδάφους επιφανείας που είχε η Χαμάς ή και η Χεσμολάχ. Τώρα λέει ξαναξεκίνησε. Επίσης το Ισραήλ σήμερα λέει ανακοίνωσε ότι πούλησε συστήματα αντιπυραυλικής άμυνας στο Αζερμπαϊτζάν αξίας 1,2 δισεκατομμυρίων δολαρίων, ενώ την ίδια στιγμή οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής έχουν εγκρίνει πρόσθετη βοήθεια 14 δισεκατομμυρίων δολαρίων προς το Ισραήλ για να επεκτείνει τις δυνατότητες της δικής του αντιπυραυλικής άμυνας. Δηλαδή την ίδια στιγμή που πουλάει 1,2 δις στους Αζέρους, παίρνει 14 δις για την αντιπυραυλική άμυνα. Τα ίδια όπλα δίνει. Ή τέλος πάντων μπορεί να παίρνει από την Αμερική άλλα όπλα, δεν το γνωρίζουμε αυτό. Λοιπόν, πάμε στο τρίτο θέμα, Χεσμολάχ κλπ. Καταρχάς να πούμε ότι αυτές τις μέρες δεν ακούγεται το Ιράν. Προσπαθώ να μπω, πήγα εκεί και σε ιρανικές σελίδες που έχω, τίποτα. Κάτι γίνεται. Κάτι γίνεται, δεν ξέρουμε, θα δούμε τι. Πάντως κάτι γίνεται. Εδώ έχουμε δηλώσεις του Νετανιάχου κατά της Χεσμολάχ. Για να δούμε. Ο Πρωθυπουργός Μπεντζαμίν Νετανιάχου προειδοποίησε τη Χεσμολάχ εν μέσω κλιμάκωσης της έντασης στο βορρά, λέγοντας ότι η λιβανική τρομοκρατική ομάδα παίζει με τη φωτιά. Υπάρχουν εκείνοι που πιστεύουν ότι μπορούν να επεκτείνουν τις επιθέσεις του εναντίον των στρατευμάτων μας και εναντίον αμάχων. Αυτοί παίζουν με τη φωτιά. Η φωτιά θα αντιμετωπιστεί με πολύ ισχυρότερη φωτιά. Δεν πρέπει να μας δοκιμάσουν, γιατί έχουμε επιδείξει μόνο ένα μικρό μέρος της δύναμής μας. Θα βλάψουμε αυτούς που μας βλάπτουν.
Ο Ισραηλινός Πρωθυπουργός έκανε αυτές τις δηλώσεις στη διάρκεια επίσκεψής του στο τάγμα αναγνώρισης ερήμου του Ισραηλινού στρατού, γνωστό και ως μονάδα 585 ή τάγμα Βεδουίνων, χαιρετίζοντας τις ενέργειες της μονάδας κατά και μετά την επίθεση της Χαμάς στις 7 Οκτωβρίου. Είναι το μόνο τάγμα το οποίο αντεπιτέθηκε και έσωσε κόσμο. Η συνεργασία μας είναι το μέλλον όλων μας ενάντια σε αυτούς τους άγριους, είπε στους στρατιώτες. Θα νικήσουμε, δεν υπάρχουν παύσεις. Αυτό δεν είναι μια επιχείρηση, δεν είναι ένας άλλος γύρος μάχης. Πάμε εδώ για ολοκληρωτική νίκη. NBC. Η Χεσβολά θα πάει σε πόλεμο εάν η Χαμάς καταστραφεί από το Ισραήλ. Δεν το λέει το NBC, το λέει ένας αξιωματούχος της Χαμάς στο NBC. Η Χεσβολά θα εισέλθει πλήρως στον πόλεμο με το Ισραήλ εάν η Χαμάς καταστραφεί ολοσχερός στη λωρίδα της Γάζας. Δήλωσε χθες Δευτέρα, ανώτερος αξιωματούχος της Χαμάς, όπως μετέδωσε το NBC. Δεν είναι τώρα η κατάλληλη στιγμή, δήλωσε ο εκπρόσωπος της Χαμάς στη Βηρητό, Αμπτούλ Χάντι, σχετικά με την πλήρη εμπλοκή της Χεσβολά στη μάχη στα σύνορα του Λιβάνου με το Ισραήλ. Σύμφωνα με την αναφερόμενη πηγή, η οποία και πρόσθεσε ότι η κόκκινη γραμμή για τη Χεσβολάχ θα ήταν η πλήρης καταστροφή αντίσταση στη Γάζα. Συγγνώμη δηλαδή, αφήνει τους άλλους να καταστραφούν και μετά αντιδράς. Ποιος είναι ο λόγος? Για να έχει τελειώσει ο άλλος από εκεί, να φέρει όλες τις δυνάμεις σε σένα για να σε λιώσει? Ποιοι τα σχεδιάζουν αυτά εκεί κάτω? Οι δηλώσεις, γράφει το NBC, είναι η πρώτη σαφής ένδειξη από αξιωματούχο της Χαμάς για τις προσδοκίες της σχετικά με το ρόλο των Λιβανέζων εταίρων της στις μάχες. Σε πολλές συνεντεύξεις, πολλοί αξιωματούχοι της Χεσβολάχ αρνήθηκαν να αναφερθούν σε μια κόκκινη γραμμή για την αυξημένη συμμετοχή τους, τονίζοντας επανειλημμένα ότι η Χεσβολάχ θα βασίσει το ρόλο της στις ενέργειες του Ισραήλ στη λωρίδα της Γάζας και στα σύνορά του με το Λίβανο. Σε συνέντευξή της την περασμένη εβδομάδα, ο δεύτερος διοικητής της Χεσβολά, Ναΐμ Κασέμ, είπε στο NBC News ότι μέχρι τώρα οι μαχητές της Χεσβολά είχαν σκοπό να αποτρέψουν για λόγους μείωσης της πίεσης, είχαν στόχο να συγκεντρώσουν όσο περισσότερες δυνάμεις του Ισραήλ στα σύνορα με το Λίβανο για να μειωθεί η πίεση με τη Γάζα. Η Χεσβολά, σύμφωνα με το NBC News, έχει χάσει μέχρι στιγμής 73 μαχητές. Πάντως συνεχίζονται οι αψημαχίες. Είδα ότι κτυπιούνται, συνεχίζει να κτυπά στοχευμένα η Χεσβολάχ και με αντιαρματικά, με τα κορνέ, και είδα σήμερα μία εκτόξευση, εκτιμώ ότι ήταν σημερινή, αυτών των πυράβλων που μεταφέρουν εκρηκτική ύλη από 300 μέχρι 500 χιλιόγραμμα, κιλά εκρηκτική ύλη. Μάλιστα είδα και που έσκασε σε ένα στρατιωτικό στόχο, λέει. Λοιπόν, αυτά και με τη Χεσβολά. Από η Ιεμένη δεν είχαμε τίποτα σήμερα, ούτε από εκεί. Πάμε τώρα στις διεθνείς αντιδράσεις. Ο πρόεδρος των ΗΠΑ, Τζο Μπάιντεν, προέτρεψε εμέσως τις Ισραηλινές ένοπλες δυνάμεις να μεριμνήσουν για την προστασία του νοσοκομείου Αλ-Σίφα, του μεγαλύτερου στη Γάζα, εν μέσω αναφορών για κλιμάκωση των συγκρούσεων στην περιοχή. Ελπίδα και προσδοκία μου είναι να υπάρξουν λιγότερες παρεμβάσεις στην περιοχή του νοσοκομείου, είπε ο Αμερικανός πρόεδρος σε δημοσιογράφους όταν ρωτήθηκε αν έχει εκφράσει ανησυχία για το θέμα στην κυβέρνηση του Ισραήλ. Το νοσοκομείο πρέπει να προστατεύεται, τόνισε. Από την πλευρά του, ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας Τζέικ Σάλιβαν δήλωσε σήμερα ότι το Ισραήλ συμμερίζεται την άποψη του Λευκού Οίκου ότι πρέπει να αποφεύγονται μάχες κοντά σε νοσοκομεία της Γάζας. Σημείωσε επίσης ότι η Ισραηλινή κυβέρνηση έχει διαβεβαιώσει πως είναι έτοιμη να παράσχει καύσιμα στα νοσοκομεία προκειμένου να διασφαλιστεί η λειτουργία τους. Επίσης είδα ότι ήταν έτοιμοι να δώσουν θερμοκοιτίδες στο Αλ-Σίφα, να βάλουν εκεί τα μωρά για να τα μεταφέρουν με ασφάλεια. Αυτό διάβασα από την Ισραηλινή πλευρά. Τώρα, υπάρχει, λέει, ιστότοπος Σέμαφορ στη ΣΥΠΑ αποκάλυψε ένα σχέδιο που λέγεται Εκστρατεία Αλήθεια
για την ειρήνη. Για να δούμε. Ναι, αλήθειες για την ειρήνη. Υπάρχει ένα σχέδιο λοιπόν, στο οποίο 50 δισεκατομμυριούχοι εβραϊκής καταγωγής, εβραϊκού θρησκεύματος μάλλον, θα βάλουν, τον οποίον το συνολικό οικονομικό μέγεθος ξεπερνά τα 500 δισεκατομμύρια δολάρια, ότι αυτοί θα βάλουν λεφτά σε ένα ταμείο και με αυτό το ταμείο θα χειραγωγηθούν τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και κοινωνικά δίκτυα στη Δύση, ούτως ώστε να μεταδίδουν την αλήθεια για την ειρήνη, όπως την εννοεί η πλευρά του Ισραήλ. Σύμφωνα με ειδικούς, το Υπουργείο Εξωτερικών του Ισραήλ πληρώνει τη μηχανή αναζήτησης Google με έδρα της ΗΠΑ για τη διάδοση προπαγάνδας. Επίσης, η διοίκηση του Τελ Αβίβ ασκεί έντονη πίεση στα κοινωνικά δίκτυα για να αποτρέψει την επιδείνωση της θρηματισμένης εικόνας της. Πολλοί ιστότοποι κοινωνικής δικτύωσης, ειδικά στο Instagram και το Facebook, λογοκρίνουν αυτά που συμβαίνουν στη λωρίδα της Γάζας. Αυτά. Για να προσέχουν και εδώ στην Ελλάδα, πώς τους λένε ορισμένες, τα πετσωμένα, ποιος τα λέει αυτά, ο τέτοιος, ο Πολάκης, τα πετσωμένα ΜΜΕ. Τι γίνεται και εδώ στην Ελλάδα, πολιτικά παρατράγουδα. Είπαμε, απέχουμε από αυτά, άστα, ας ασχολούνται άλλοι. Λοιπόν, υπάρχει ένα ενδιαφέρον άρθρο που έγραψε ο ίδιος ο πρόεδρος του Ισραήλ, ο Ισαάκ Χέρτζογκ, και αναφέρει για ποιο λόγο είναι δικαιολογημένες οι επιχειρήσεις του Ισραηλινού στρατού. Λέει, μεταξύ άλλων, ανησυχητική για μένα είναι η διαπίστωση ότι πολλοί στον κόσμο, συμπεριλαμβανομένες της Δύσης, είναι πρόθυμοι να εκλογικεύσουν αυτές τις ενέργειες ή ακόμα και να τις στηρίξουν απερίφραστα, εννοεί της Χαμάς. Στις πρωτεύουσες της Ευρώπης έχουμε δει να πραγματοποιούνται συγκεντρώσεις που υποστηρίζουν την ολοκληρωτική καταστροφή του Ισραήλ από τον ποταμό μέχρι τη θάλασσα, τον Ιορδάνη δηλαδή μέχρι τη θάλασσα. Καθηγητές και φοιτητές Αμερικανικών πανεπιστημίων κάνουν ομιλίες και υπογράφουν δηλώσεις που δικαιολογούν την τρομοκρατία ή ακόμη και την εξυμνούν. Ξέρετε τι γίνεται. Αν μιλήσεις για το δίκαιο των Παλαιστινίων, λες, ωραία λογική, έτσι. Αυτό είναι η κατάντια του ανθρώπινου είδους. Όταν δεν υπάρχει διάλογος, ξέρετε, με το διάλογο λύνονται όλα. Όλα. Όταν δεν υπάρχει διάλογος και πάει να ανοίξει το σώμα σου και λέει υποστηρίζει την τρομοκρατία, τότε αυτό είναι η κατάντια του ανθρώπινου είδους. Καλύτερα να μην λεγόμαστε άνθρωποι. Θα μου πεις, να λεγόμαστε άνθρωποι όταν αφήνουμε παιδιά να πεθαίνουν νήπια. Και εκεί δεν πρέπει να λεγόμαστε άνθρωποι, πρέπει να λεγόμαστε κάτι άλλο. Και αυτό δεν μπορεί να κρυφτεί πίσω από τη Χαμάς ένα τέτοιο έγκλημα. Η Χαμάς είναι τρομοκρατική οργάνωση. Το κράτος πρέπει να γίνεται και αυτό τρομοκρατική οργάνωση για να αντιμετωπίσει μια τρομοκρατική οργάνωση. Δεν υπάρχουν οι αρχές του δικαίου. Το διεθνές δίκαιο, το δίκαιο του πολέμου. Εν πάση περιπτώσει. Αλλά όποιος πιστεύει ότι η κοινική εκμετάλλευση του πόνου των αμάχων θα μας δέσει τα χέρια και θα σώσει τη Χαμάς, αυτή τη φορά κάνει λάθος. Για μας και για τους Παλαιστίνιους τα δεινά θα τελειώσουν μόνο με την εξάλληψη της Χαμάς. Όποιος προσπαθεί να μας δέσει τα χέρια, εσκεμμένα ή όχι, υπονομεύει όχι μόνο την άμυνα του Ισραήλ, αλλά και την όποια ελπίδα για έναν κόσμο όπου τέτοιες φρικαλαιότητες δεν έχουν θέση. Πολλά διακυβεύονται στην παρούσα φάση, όχι μόνο το μέλλον του Ισραήλ. Στις 7 Οκτωβρίου όλοι ξυπνήσαμε απότομα και βρεθήκαμε μπροστά σε μια σοκαριστική πρόκληση όσον αφορά τις ελπίδες και τα ήθη μας. Το πώς θα διαχειριστούμε αυτή την πρόκληση θα καθορίσει το μέλλον μας. Διαβάστε το άρθρο, έχει σημασία να δούμε πώς σκέφτεται η πλευρά του Ισραήλ, γιατί πρέπει να το ξέρουμε, πρέπει να γνωρίζουμε. Πάμε. Σημαντική η συνάντηση Biden-Xi Jinping αυτήν την εβδομάδα. Το ανακοίνωσε πλέον και ο Λευκός Οίκος, γιατί μέχρι τώρα δεν είχε ανακοινωθεί. Η συνάντηση θα γίνει στο περιθώριο της Οικονομικής Συνεργασίας Ασίας Ειρηνικού. Λοιπόν, η πρόσωπο με πρόσωπο συνάντηση
θα είναι η πρώτη μεταξύ του Biden και του Xi εδώ και ένα χρόνο, με τη διπλωματία υψηλού κινδύνου να αποσκοπήσει τον περιορισμό εντάσεων μεταξύ των δύο υπερδυνάμεων. Σύμφωνα με τον Bloomberg, αναμένεται να ανακοινώσουν τη συμφωνία για την πάταξη της παραγωγής και της διακίνησης μιας ύλης σοκολάτας που λέγαμε, αυτή που σε κάνει να φεύγεις, κάτι τέτοιο. Που λέει ότι είναι κάτι σημαντικό, δεν την ήξερα, εγώ τη διάβασα, να μην την πούμε τώρα, δεν έχει. Ένα σημαντικό θέμα επίσης, η Κίνα είναι η χώρα που ήταν μάλλον, διότι τώρα ξεφορτώνεται, που αγόραζε αμερικανικό χρέος. Λέει, η έκθεση της Κίνας στο αμερικανικό χρέος έχει υποχωρήσει κατά 40%. Δηλαδή, διακρατούσε αμερικανικά ομόλογα αξίας 1.300.000.300 δισεκατομμυρίων δολαρίων η Κίνα, και τώρα έπεσε στα 800. Υπάρχει μια ανάλυση του Κώστα Ράπτη στο Capital GR, είναι σημαντικό να τη διαβάσετε, να μην τη λέμε τώρα όλοι αυτοί. Πάντως κάτι έχει στο νου της η Κίνα, διότι όσο περισσότερο εκτεθειμένη ήταν με τα ομόλογα του αμερικανικού δημοσίου, τόσο πιο ευάλωτη ήταν απέναντι ακόμα και σε μια αμερικανο-κινέζικη ένταση. Αν έχαναν δηλαδή τα ομόλογα του αμερικανικού δημοσίου, φτώχαινε και γι' αυτό ίσως τα δίνει. Μια άλλη άποψη είναι ότι έχει ανάγκη από δολάρια, όταν τα πουλάς παίρνεις δολάρια, για να στηρίξει το νέο δρόμο του μεταξιού, όπως είπαμε, αλλά και άλλες υποδομές που χρειάζεται. Διαβάστε το άρθρο, έχει την αξία του, είναι από αυτά που δεν βλέπουμε πολλές φορές. Εγώ δεν το γνώριζα αυτό. Υπάρχουν, λέει, 17 χώρες που απαρτίζουν το United Nations Command, που αποτελεί, λέει, μία δύναμη, μία διοίκηση, η οποία επιβλέπει τη συμφωνία ανακοχής με την οποία τερματίστηκε ο πόλεμος της Κορέας, που διήρκησε από το 1950 μέχρι το 1953. Ακόμα σε ανακοχή είναι αυτή. Εκεί λοιπόν ο Αμερικανός Υπουργός Άμυνας, ο κύριος Όστιν, είχαν μια σύνοδο οι Υπουργοί Άμυνας αυτών των 17 χωρών και κατήγγειλε τη στρατιωτική συνεργασία αλλά και τη βοήθεια που παρέχει η Κίνα και η Ρωσία στη Βόρεια Κορέα, γιατί το ζήτημα εκεί είναι η Βόρεια Κορέα. Συναντήθηκε φυσικά και με τον Υπουργό Άμυνας της Νότιας Κορέας, το Σιν Γιον Σικ. Πολύ γιον πέφτει εκεί πέρα, γιον από πάνω, γιον από κάτω. Λοιπόν, συμφώνησαν να αναθεωρήσουν οι δυο τους τη διμερή συμφωνία ασφάλειας με σκοπό την αποτροπή των μεγεθυνωμένων απειλών εξαιτίας των πυρηνικών όπλων και των βαλιστικών πυράβλων της Βόρειας Κορέας. Οι δύο Υπουργοί Άμυνας συμφώνησαν επίσης να ενταθούν τα κοινά γυμνάσια και να συνεργαστούν με την Ιαπωνία για την αποτροπή, για την προετοιμασία για οποιαδήποτε βορειοκορεατική επίθεση. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με την Ρωσία. Έχουμε ένα άρθρο πολύ σημαντικό, πώς επηρεάζει ο πόλεμος τα γεωπολιτικά συμφέροντα της Κίνας στη Μέση Ανατολή, αλλά δεν έχουμε χρόνο σήμερα. Αν έχουμε χρόνο αύριο θα πάρω μία περίληψη να την πούμε. Λοιπόν, στις στοιχείες της ρωσικής αντιαεροπορικής άμυνας κατέρριψαν 4 ουκρανικά τηλεκατευθυνόμενα μη επανδρομένα αεροσκάφη σε εισάριθμες περιφέρειες της Ρωσικής Ομοσπονδίας κατά τη διάρκεια της νύχτας Δευτέρας προς Τρίτη, ανακοίνωσε το Υπουργείο Άμυνας στη Μόσχα. Τα μη επανδρομένα αεροσκάφη καταρρίφθηκαν στις περιφέρειες Ταμπόφ, Αρλόφ και Μπριάνσκ και στη Μόσχα. Ένα στη Μόσχα. Είχαμε προχτές το Σάββατο μία έκρηξη στην Μελιτόπολη. Όλες αυτές οι πόλεις έχουν ελληνικό άρωμα, έτσι, στην οποία τουλάχιστον 3 Ρώσοι στρατιωτικοί έχασαν τη ζωή τους από έκρηξη που σημειώθηκε σε μια επίθεση την οποία χαρακτηρίζουν αντίπεινα από τοπικές αντιστασιακές οργανώσεις. Η έκρηξη σημειώθηκε το Σάββατο σε μια συνεδρίαση των Ρώσων αξιωματικών της πόλης, ανέφερε η υπηρεσία που υπάγεται στο Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας. Αυτή η πράξη εκδίκησης εκ μέρους των εκπροσώπων της τοπικής αντίστασης σημειώθηκε στα γραφεία του νέου ταχυδρομείου που έχουν καταλάβει οι Ρώσοι.
Η ρωσική πλευρά δεν είπε τίποτα. Τώρα, Αυδίιβκα. Είπαμε ότι είναι κατά την άποψή μου πιο σημαντική πόλη από το Μπαχμούτ, που εκεί έπεσαν πολλά κορμιά και από τις δύο πλευρές και με την Βάγνερ. Η Αυδίιβκα είναι πιο σημαντική πόλη. Βρίσκεται 20 χιλιόμετρα νότιο-δυτικά του Ντονέτσκ, που είναι πρωτεύουσα της ομώνυμης περιφέρειας. Το Ντονέτσκ είναι μια σημαντική πόλη, καταστραμμένη είναι τώρα από τους βομβαρδισμούς. Είναι σε ύψωμα και έχει κάτω τον Ντονέτσκ, άρα από εκεί πέφτουν όλοι οι βομβαρδισμοί. Από το 2014 από εκεί έπεφταν όλοι οι βομβαρδισμοί. Είχε 35.000 κατοίκους, τώρα έμειναν 1.000-1.200 άτομα. Εδώ και μήνες πολιορκείται από τα ρωσικά στρατεύματα. Σύμφωνα με τις ουκρανικές πηγές, οι μάχες συνεχίζονται. Τις τελευταίες 2 ημέρες οι δυνάμεις κατοχής αύξησαν τον αριθμό των αεροπορικών πληγμάτων με κατευθυνόμενες βόμβες που εκτοξεύονται από μαχητικά Σουκόι 35. Δήλωσε στην κρατική τηλεόραση ο εκπρόσωπος του Ουκρανικού στρατού Ολεξάνδρ Στούπουν. Ο εχθρός φέρνει ολοένα περισσότερο πεζικό, αλλά όταν προσπάθησε να αναπτύξει τεθραγισμένα προχθές 2 άρματα μάχης και 14 άλλα οχήματα καταστράφηκαν από τις Ουκρανικές δυνάμεις. Οι Ουκρανικές δυνάμεις απόθεσαν 8 επιθέσεις στην πόλη σε 24 ώρες. Ο Βιτάλι Μπαράμπας, επικεφαλής στρατιωτικής διοίκησης της Αυδίιβκα, είπε στο κρατικό Ουκρανικό πρακτορείο ειδήσεων Ukrinform ότι οι ρωσικές απώλειες στην προσπάθεια να καταληφθεί η πόλη έχουν φτάσει περί τις 3.000 έως 4.000 νεκρούς και από 7 έως 8.000 τραυματίες. Όλα τα κτίρια έχουν καταστραφεί. Το Ουκρανικό Γενικό Επιτελείο στη χθεσινή αναφορά του είπε ότι οι δυνάμεις του Κιέβου απέκρουσαν 15 ρωσικές επιθέσεις στην διεκδικούμενη πόλη Μαρίνκα που βρίσκεται ανατολικά της Αυδίιβκα και άλλες 11 κοντά στην πόλη Μπαχμούτ και 6 στο Κουπιάνσκ. Λοιπόν, αυτά και με τη Ρωσία, δεν έχει τίποτα άλλο. Εντάξει, έχουμε μια αναφορά για τη Ρωσία. Αυτό που είδα για την Αυδίιβκα, είδα ένα χάρτη καταστάσεως και είδα ότι πάμε γρήγορα να δούμε τι γίνεται στην Ουκρανία. Είχαμε σύνοδο των Υπουργών Άμυνας της Ευρωπαϊκής Ένωσης Βρυξέλλες. Τους απασχόλησε φυσικά το θέμα της Ουκρανίας. Είναι σοβαρό θέμα, γιατί φαίνεται ότι υπάρχουν προβλήματα και απασχολεί τους Ευρωπαίους. Ο Στόλτεμπεργκ είπε ότι πρέπει να συνεχίσει να υπάρχει η Ουκρανία ως το ουκρανικό έθνος και το κράτος, λέει, η ευθύνη των συμμάχων του ΝΑΤΟ είναι να υποστηρίξουν την Ουκρανία για να αμυνθεί. Γιατί αυτό είναι επίσης προς το συμφέρον μας να δείξουμε ότι υπερασπιζόμαστε το κράτος δικαίου και το διεθνές δίκαιο. Η πόλεμη είναι απρόβλεπτη, κανείς δεν μπορεί να πει πώς και πότε θα τελειώσει αυτός ο πόλεμος. Προσέξτε τώρα και βγάλτε εσείς συμπέρασμα. Νέρντε νέρε που λένε και οι Τούρκοι. Πού ήμασταν και πού είμαστε τώρα. Σε ερώτηση αν ορισμένοι σύμμαχοι της Ουκρανίας θα ήθελαν να ξεκινήσουν να μιλάνε με τους Ρώσους, ο Στόλτεμπεργκ απάντησε ότι αυτό εναπόκειται στην Ουκρανία. Αν ήθελαν η Ουκρανία να μιλάει με τους Ρώσους, να πάνε σε διαπραγματεύσεις. Ο Στόλτεμπεργκ απάντησε ότι εναπόκειται στην Ουκρανία να αποφασίσει ποιοι είναι οι αποδεκτοί όροι για διαπραγματεύσεις και ακόμα πιο σημαντικό ποιοι είναι οι αποδεκτοί όροι για οποιαδήποτε συμφωνία. Σαν να τους λέει, βρείτε τα. Δώστε τη μισή Ουκρανία για να τα βρείτε. Που ήμασταν, πάρτε όπλα να τους διώξετε, σκοτώθηκαν, καταστράφηκε η Ουκρανία και τώρα λέει εντάξει, εσείς ότι αποφασίσετε. Αυτό είναι το νόημα. Αυτό που μπορούμε να πούμε είναι ότι η πιθανότητα για ένα αποδεκτό αποτέλεσμα από τις διαπραγματεύσεις αυξάνει περισσότερο τη στρατιωτική υποστήριξη που πρέπει να παρέχεται στην Ουκρανία. Σωστό είναι αυτό. Ότι πρέπει να είναι ισχυρός κάποιος για να μπορέσει να πετύχει στις διαπραγματεύσεις ένα καλό αποτέλεσμα. Ο Αντρί Γερμάκ είναι ο παρατοπροέδρο, γενικός γραμματέας του Ζελένσκι είναι, έτσι. Βρέθηκε στην Ουάσιγκτον, συναντήθηκε με τον Μπλίνκεν και εκεί συζήτησαν. Λοιπόν,
Παρότι η προσοχή του κόσμου έχει στραφεί στον πόλεμο Ισραήλ-Χαμάς, ο πρόεδρος Τζο Μπάιντεν δηλώνει ότι η βοήθεια των ΗΠΑ στην Ουκρανία αξίας δισεκατομμυρίων δολαρίων θα συνεχιστεί, ώστε η χώρα να μπορέσει να συνεχίσει τον αγώνα της εναντίον της εισβολής της Ρωσίας, παρά την αντίθεση μέρους των Ρεπουμπλικάνων. Σε όλες τις συζητήσεις μας με την Ουκρανική κυβέρνηση, επιμένουμε πως θα συνεχίσουμε να στεκόμαστε στο πλευρό της, είπε στον τύπο εκπρόσωπος του State Department Μάθιου Μίλλερ. Ο Μπλίνκεν ζήτησε από τον Αντρί Γέρμακ μέτρα που μπορούμε να λάβουμε μαζί με την Ουκρανία, συζήτησε με τον Γέρμακ, μέτρα που μπορούμε να λάβουμε μαζί με την Ουκρανία για να ενισχύσουμε τις υποδομές εν ώψη του ερχόμενου χειμώνα, είπε στους συντάκτες ο Μάθιου Μίλλερ. Ως γνωστόν και ο Ζελένσκι αλλά και η βιομήχανη, η κοινωνία ανησυχεί μήπως όπως έκανε πέρσι η Ρωσία χτυπήσει τις ενεργειακές υποδομές. Αυτό θα είναι πολύ δύσκολο για την κοινωνία και για την οικονομία. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ είναι ο βασικός προμηθευτής στρατιωτικού υλικού στο Κίεβο, έχει διαθέσει οπλισμό αξίας δεκάδων δισεκατομμυρίων δολαρίων. Ο Μπάιντεν στην προσπάθειά του να εξασφαλίσει συνένεση αποφάσισε να συνδυάσει το αίτημά του για νέα στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία, πάνω από 61 δισεκατομμύρια δολάρια για το 24, έτσι, με αυτήν που προαρίζεται για το Ισραήλ, 14 δισεκατομμύρια. Αλλά οι Ρεπουμπλικάνοι στη Βουλή των Αντιπροσώπων το αρνήθηκαν αυτό. Ο Γερμάκ ανέφερε μέσω του X ότι ευχαρίστησε τον Μπλίνκεν για την υποστήριξη των ΗΠΑ. Ο αξιωματούχος πρόσθεσε επίσης ότι οι Ουκρανοί συγκινήθηκαν για τον τρόπο που ντύθηκαν τα παιδιά του Αμερικανού Υπουργού Εξωτερικών όταν πήγαν σε πάρτι για την Προεδρία. Είχαν τα χρώματα της Ουκρανίας. Λοιπόν, ο Μπορέλ ψάχνει λύσεις για την Ουκρανία. Ο Ρασμούσεν είπε ότι να γίνει μέλος στο ΝΑΤΟ. Ο Κουλέμπα, η Ουκρανία δεν θα λάβει τα πυρομαχικά που υποσχέθηκαν μέχρι την Άνοιξη, που τις υποσχέθηκαν οι ξένες χώρες. Σύμφωνα με τον ίδιο, η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει την πολιτική βούληση να συνεχίσει να υποστηρίζει την Ουκρανία, αλλά το πρόβλημα είναι ότι είναι άθλια η κατάσταση της αμυντικής βιομηχανίας και των αποθηκών. Η γραφειοκρατία και ένας μεγάλος αριθμός μη συγχρονισμένων πραγμάτων. Ο Σάλιβαν. Η απροθυμία της Βουλής των Αντιπροσώπων, ο Τζέικ Σάλιβαν, τον είπα να εγκρίνει το αίτημα της κυβέρνησης για υποστήριξη στην Ουκρανία, περιπλέκει την παροχή βοήθειας στο Κίεβο, δήλωσε ο σύμβουλος Εθνικής Ασφάλειας του Biden, Τζέικ Σάλιβαν. Επηρεάζει ήδη την ικανότητά μας να φέρουμε ό,τι χρειάζονται στην Ουκρανία και αυτή η κατάσταση θα επιδεινωθεί. Επίσης, προσέξτε εδώ, Newsweek, νίκη για την Ουκρανία είναι δυνατή μόνο με μια μεγάλη κλίμακας παρέμβαση των Αμερικανών, εννοεί οικονομική και με όπλα. Και αυτό είναι πλέον απίθανο, γράφει το Newsweek. Οι ΗΠΑ όχι μόνο θα πρέπει να επιμείνουν στην τρέχουσα πορεία, θα πρέπει να αυξήσουμε τη συμμετοχή μας αρκετές φορές. Δυστυχώς δεν θα συμφωνήσουμε με αυτό, είπε ο Τζον Κίρμπι, συντονιστής στρατηγικών επικοινωνιών στο Συμβούλιο Εθνικής Ασφάλειας του Λευκού Οίκου, ο οποίος είπε ότι η κυβέρνηση Biden έχει ήδη ξοδέψει περίπου το 96% των κονδυλίων που διατέθηκαν για να βοηθήσει την Ουκρανία. Που αυτό ξέρετε τι σημαίνει. Σημαίνει ότι τελειώνουμε. Αν αναρωτιόμαστε γιατί πηγαίνει ο Ερντογάν στη Γερμανία, γιατί για να γίνει δεκτός, οι Γερμαναράδες, ξέρετε, δεν είναι εύκολα παιδιά, του λένε φέρε πρώτα τη Σουηδία και λέει ότι πλέον στέλνουν στη Σουηδία, στέλνουν στην Επιτροπή Εξωτερικών και Άμυνας της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης το πρωτόκολλο, θα εγκριθεί από εκεί και μετά θα πάει για έγκριση. Ο Ερντογάν πηγαίνει την Παρασκευή στη Γερμανία, στις 28 και 29 Νοεμβρίου στις Βρυξέλλες θα συναντηθούν οι Υπουργοί Εξωτερικών. Μέχρι τότε μάλλον θα τελειώσει αυτή η ιστορία. Άρα ο Ερντογάν βαράει μια στο καρφί και μια στο πέταλο. Οι Γερμανοί τα ίδια περίπου με τους δικούς μας. Υπάρχουν αντιδράσεις στη Γερμανία για την επίσκεψη του Ερντογάν. Λέει ο κυβερνητικός εκπρόσωπος της καγκελαρίας Στέφεν Χεμπεστράιτ. Υπάρχουν πάντα δύσκολοι εταίροι, τους οποίους πρέπει να διαχειριστούμε.
Η Τουρκία αποτελεί σημαντικό παράγοντα σε πολλά θέματα και έχει σημασία να προχωρήσουμε σε αυτά τα ζητήματα. Υπό τις παρούσες συνθήκες η επίσκεψη θα αποτελέσει πρόκληση. Ο Ερντογάν θα έχει δείπνο εργασία την Παρασκευή το βράδυ στην Καγκελαρία. Προηγουμένως θα έχει γίνει δεκτός από τον πρόεδρο, τον Φρανκ Βάλτερ Στανμάιερ. Δεν θα γίνουν κοινές δηλώσεις στον τύπο, για να μην πέσει καμιά ερώτηση δύσκολη. Τώρα, είπαμε ότι ο Ερντογάν, η συμπρόεδρος των Πρασίνων Λικάρντα Λάγκ, κάλεσε τον καγκελάριο Σόλτς να μιλήσει με ξεκάθαρη γλώσσα στον Τούρκο πρόξενο. Ναι, προσέξτε, με ξεκάθαρη γλώσσα και ο Ερντογάν θα τα κάνει πάνω του. Είναι σημαντικό να διατηρήσουμε όλους τους διπλωματικούς διάβλους και να παραμείνουμε σε συνομιλίες και να υπερασπιστούμε τα συμφέροντα και την ασφάλεια του Ισραήλ. Αλλά ταυτόχρονα το Σαββατοκύριακο βιώσαμε απεχθείς δηλώσεις από τον Ερντογάν προς το Ισραήλ, καθώς και την υποβάθμιση της τρομοκρατίας της Χαμάς. Είχε πει ο Ερντογάν, επιστρέφοντας από το Ριάν προχτές: η Ευρωπαϊκή Ένωση θεωρεί τη Χαμάς τρομοκρατική οργάνωση, όπως ακριβώς κάνει και το Ισραήλ. Εμείς δεν θεωρούμε τη Χαμάς ως τέτοια. Η Χαμάς είναι ένα πολιτικό κόμμα. Αυτοί θέλουν να την αναγνωρίσουμε ως τρομοκρατική ομάδα. Όχι, δεν είναι. Είναι άνθρωποι που αγωνίζονται για τα εδάφη τους. Εδώ να πω το εξής πριν πάμε στο τελευταίο θέμα, που είναι και το κερασάκι στην τούρτα. Συγγνώμη, δεν ντρέπονται καθόλου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, και το εννοώ. Ετοιμάζονται να επιβάλλουν κυρώσεις στο Ιράν, να επεκτείνουν τις κυρώσεις που ήδη ισχύουν, επειδή υποστηρίζει τη Χαμάς. Απ' τη μια επιβάλλεται στο Ιράν κυρώσεις που υποστηρίζει τη Χαμάς, και από την Τουρκία που τη φιλοξενεί, που έχει δώσει διαβατήρια, που έχουν λογαριασμούς, που ξεπλένουν μαύρο χρήμα, που ο Ερντογάν την ξεπλένει. Τον Ερντογάν το δέχεστε να φάτε και μαζί? Τι θα φάτε? Να μην πω τώρα τι θα φάτε? Καμία ντροπή πάνω σας. Αυτά πληρώνουμε, γι' αυτό με βλέπετε να εξανίσταμε. Αυτά πληρώνουμε κι εμείς. 2 μέτρα και 2 σταθμά. Ο Ερντογάν, ο γενοκτόνος. Και πάμε τώρα και στο τελευταίο. Λοιπόν, τι ξέραμε όλοι? Ότι η συνάντηση του πέμπτου ανώτατο συμβούλιο, πώς το λένε, τώρα να συναντιέσαι με αυτόν που σου κατέχει την Κύπρο, με αυτόν που λέει θα σου ρίξω τους πυράβλους στην Αθήνα, με αυτόν που πήγε να ρίξει τον ίδιο το Μητσοτάκη, και τώρα να τον φτύνει ο Ερντογάν, και τώρα λέει δεν με φτύνει, βρέχει. Δεν βρέχει, σε φτύνει. Και να τον δέχεσαι κιόλας, και όχι μόνο να τον δέχεσαι, δεν σου αισθανθώ και στη Θεσσαλονίκη. Το άλλαξαν τώρα. Ξέρετε γιατί? Γιατί ντρέπονται, εντάξει, λίγοι τρόποι την έχουν πάνω τους. Ντρέπονται για το σύστημα που είπε αυτό για τη Θεσσαλονίκη, αλλά γιατί φοβούνται και τις αντιδράσεις του κόσμου. Θα μου πείτε στην Αθήνα δεν φοβούνται? Όχι, δεν φοβούνται. Γιατί εδώ αυτά από τις πολλές επισκέψεις των ξένων έχουν σχέδια πώς θα διαφυλάξουν την επίσκεψη Ερντογάν. Θα κλείσουν δρόμους και τα λοιπά. Εδώ στην Αθήνα είμαστε και λίγο στον κόσμο μας. Στη Θεσσαλονίκη είναι ακόμα πιο θερμά τα αίματα και δεν είναι αυτό που λένε ότι είναι επεισοδρομική και παραθρησκευτικές οργανώσεις. Αυτά είναι μπουρδες. Πιο μάγκες είναι στη Θεσσαλονίκη. Ναι, και το εννοώ αυτό, είναι πιο μάγκες. Δεν ξεχνάνε εύκολα, ούτε πίνουν εύκολα αυτά που τους δίνουν για να ξεχάσουν. Εντάξει. Φοβήθηκαν λοιπόν και θα την κάνουν αντί στη Θεσσαλονίκη στην Αθήνα. Χωρίς καμία δικαιολογία, δεν είναι και τίποτα. Θα μου πεις ποιος έχασε την τροπή να τη βρουν κι αυτοί. Λοιπόν, εντάξει. Θα δούμε πώς θα αντιδράσουν εδώ οι Εναθήνες. Αυτό ήταν το κερασάκι στην τούρτα. Αντί Θεσσαλονίκη, Αθήνα. Γιατί, κύριοι, μπορείτε να μας πείτε και εμάς? Καληνύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά.